Τι θέλει? Τι θέλει? 45 ευρώ μου, με μάτι παραγγελία. Τι λέει ρε μαλάκα που θέλει 45, ας το διάλο. Θες να βγάλεις και από πάνω ρε αλήτη, αν να χαθείς από εδώ. Ας το διάλο. Τι περιμένεις? Δεν κατάλαβα. Εσύ δεν έδωσες τα λεφτά. Τα δικά σου άλλα παράδοση. Πάμε να φύγουμε, πάμε να φύγουμε, ξανά παίζουμε. Πάμε να φύγουμε γάμο, το διάλο. Σηκωθείτε. Άντε πάμε να φύγουμε. Τι λέτε ρε παιδιά? Τι λέτε ρε παιδιά? Είσαστε σοβαροί. Είναι σοβαροί, θα δώσουμε για πάνω λεφτά. Κανονικά έδωσα. Τώρα 7,5. Δεν κατάλαβα. Επειδή ο Λουκάς θέλει να βγάλει. Να σου πω, θέλει να βγάλει. Θα τα πω όλα στον πατέρα σου ρε. Όλα στον πατέρα θα τα πω. Αν να χάθεις από εδώ πέρα. Μαλάκα,